Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα είναι 9 Φεβρουαρίου και γιορτάζουμε για πρώτη φορά την Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας. Έτσι αποφάσισα και εγώ να τη γιορτάσω, ξεκινώντας βοηθητικά μαθήματα για όσους θέλουν να δώσουν εξετάσεις για την ελληνική ηθαγένεια. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μία τράπεζα θεμάτων, η οποία είναι από τη Γενική Γραμματεία Ηθαγένειας του Υπουργείου Εσωτερικών. Είναι δηλαδή η εξεταστέα ύλη που πρέπει να μάθει όποιος θέλει να πάρει πιστοποιητικό επάρκειας γνώσεων για πολιτογράφηση. Αυτή η τράπεζα θεμάτων έχει 50 θέματα, θέματα για την κατανόηση προφορικού λόγου. Αυτό θα κάνουμε αυτές τις μέρες. Είναι 50 θέματα, άρα θα πρέπει να κάνω 50 βίντεο. Θα δούμε. Δεν υπόσχομαι τίποτα. Σήμερα όμως θα ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα και φυσικά είναι δωρεάν. Ακούτε ένα ηχογραφημένο κείμενο και μετά πρέπει να απαντήσετε σε μερικές ερωτήσεις που θα δείξουν εάν καταλάβατε το κείμενο. Έχει α και β μέρος. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Πρέπει να πούμε εδώ ότι είναι η συζήτηση δύο φίλων για τα χόμπι τους. Η λέξη χόμπι δεν είναι ελληνική, είναι αγγλική, όμως τη χρησιμοποιούμε καθημερινά στην γλώσσα μας, οπότε καλό είναι που τη μαθαίνετε. Χόμπι εννοούμε την ερασιτεχνική δραστηριότητα. Στα ελληνικά χόμπι είναι η ερασιτεχνική δραστηριότητα, κάτι δηλαδή που δεν κάνουμε επαγγελματικά, το κάνουμε για ευχαρίστηση. Πάμε να ακούσουμε. Μέρος Α. Η συζήτηση δύο φίλων για τα χόμπι τους. Ακούστε τη συζήτηση δύο φίλων για τα χόμπι τους και επιλέξτε τη σωστή απάντηση στις ερωτήσεις που ακολουθούν. Γιώργο, έχεις ξεκινήσει κάποιο καινούριο χόμπι τελευταία? Ναι, άρχισα να ζωγραφίζω. Είναι κάτι που πάντα ήθελα να δοκιμάσω. Τι ωραίο! Εγώ ξεκίνησα μαθήματα χορού. Είναι αρκετά διασκεδαστικό και μου δίνει την ευκαιρία να κάνω καλή γυμναστική. Ενδιαφέρον. Εγώ προτιμώ πιο ήσυχες δραστηριότητες, όπως το διάβασμα ή ο περίπατος. Και αυτά είναι υπέροχα. Σκέφτεσαι να πάρεις μέρος σε κάποια έκθεση με τα έργα σου? Όχι ακόμα. Ζωγραφίζω μόνο για διασκέδαση. Αυτό ήταν λοιπόν το ηχητικό. Θα πρέπει τώρα να απαντήσετε σε αυτές τις ερωτήσεις. Τι καινούριο χόμπι ξεκίνησε ο Γιώργος, πώς νιώθει η Μαρία για τα μαθήματα χορού. Στο σημείο αυτό να πω ότι δεν ξέρω ποια είναι η Μαρία. Δεν αναφέρεται καμία Μαρία. Πάμε να το ξανακούσουμε, μήπως έχω κάνει λάθος και εσείς πείτε κάτι άλλο. Μέρος Α. Η συζήτηση δύο φίλων για τα χόμπι τους. Ακούστε τη συζήτηση δύο φίλων για τα χόμπι τους και επιλέξτε τη σωστή απάντηση στις ερωτήσεις που ακολουθούν. Γιώργο, έχεις ξεκινήσει κάποιο καινούριο χόμπι τελευταία? Ναι, άρχισα να ζωγραφίζω. Είναι κάτι που πάντα ήθελα να δοκιμάσω. Τι ωραίο! Εγώ ξεκίνησα μαθήματα χορού. Είναι αρκετά διασκεδαστικό και μου δίνει την ευκαιρία να κάνω καλή γυμναστική. Ενδιαφέρον. Εγώ προτιμώ πιο ήσυχες δραστηριότητες, όπως το διάβασμα ή ο περίπατος. Και αυτά είναι υπέροχα. Σκέφτεσαι να πάρεις μέρος σε κάποια έκθεση με τα έργα σου? Όχι ακόμα. Ζωγραφίζω μόνο για διασκέδαση. Αυτό ήταν λοιπόν το... Υπερί. Μαρία δεν άκουσα, αλλά δεν πειράζει. Το Μαρία είναι ένα πολύ συνηθισμένο όνομα εδώ στην Ελλάδα, οπότε εφόσον μιλάει ένα αγόρι και ένα κορίτσι και το αγόρι το λένε Γιώργο, μάλλον Μαρία είναι το κορίτσι. Ρωτάει λοιπόν τι καινούριο χόμπι ξεκίνησε ο Γιώργος. Πάρτε λίγο χρόνο. Ο Γιώργος ξεκίνησε ζωγραφική. Η σωστή απάντηση είναι το Β. Λέει ναι, άρχισα να ζωγραφίζω. Θα μπορούσε να πει ναι Μαρία, άρχισα να ζωγραφίζω και έτσι να ακούσουμε και το όνομα της κοπέλας. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Πώς νιώθει η Μαρία για τα μαθήματα χορού? Τα βρίσκει διασκεδαστικά, τα βρίσκει κουραστικά, δεν της αρέσουν? Τα βρίσκει διασκεδαστικά. Η σωστή απάντηση είναι η Α.
Είναι αρκετά διασκεδαστικό και μου δίνει την ευκαιρία να κάνω καλή γυμναστική, λέει. Ο Γιώργος προτιμά Α. Γυμναστική, Β. Ήσυχες δραστηριότητες, Γ. Ομαδικά παιχνίδια. Πάρτε λίγο το χρόνο σας. Ο Γιώργος προτιμά Β. Ήσυχες δραστηριότητες, όπως διάβασμα ή περίπατος. Η Μαρία ρωτάει τον Γιώργο αν Α. Θα πάρει μέρος σε έκθεση, Β. Θα συνεχίσει να ζωγραφίζει, Γ. Θα ξεκινήσει χορό. Τι ρώτησε η Μαρία τον Γιώργο? Πάμε να δούμε. Η Μαρία ρωτάει τον Γιώργο αν θα πάρει μέρος σε έκθεση. Ο Γιώργος ζωγραφίζει Α. Για διασκέδαση, γιατί δεν του αρέσει καμία άλλη δραστηριότητα, για να κάνει δώρα τις ζωγραφιές του σε άλλους. Ο Γιώργος ζωγραφίζει για διασκέδαση. Η σωστή απάντηση είναι η Α. Πάμε τώρα να δούμε το δεύτερο μέρος. Είναι η περιγραφή μιας μέρας ενός μαθητή. Το σωστό είναι η ημέρας. Με ήταν μπροστά. Ημέρας. Μίας ημέρας. Αλλά επειδή πολλές φορές όταν μιλάμε γρήγορα στον καθημερινό μας λόγο, το συμπτύσσουμε και λέμε μιας μέρας. Μίας ημέρας γίνεται μιας μέρας. Έτσι θα το ακούσετε κι εσείς. Μιας μέρας. Ας το δούμε. Μέρος Β. Η περιγραφή μιας μέρας ενός μαθητή. Ακούστε την περιγραφή μιας μέρας ενός μαθητή και σημειώστε τις σωστές και λάθος προτάσεις. Σήμερα ξύπνησα στις 7:30 και ετοιμάστηκα γρήγορα για το σχολείο. Έφαγα πρωινό και πήρα την τσάντα μου. Στο σχολείο είχαμε μάθημα μαθηματικών και γυμναστικής, τα αγαπημένα μου. Μετά το σχολείο πήγα σπίτι, έφαγα μεσημεριανό και διάβασα για το τεστ της ιστορίας. Το βράδυ χαλάρωσα, βλέποντας την αγαπημένη μου σειρά στην τηλεόραση. Αυτό λοιπόν ήταν το δεύτερο μέρος. Είναι η περιγραφή μιας μέρας ενός μαθητή. Θα καλεστείτε να απαντήσετε αν είναι σωστές ή λάθος οι φράσεις που βλέπετε στην οθόνη. Ας ακούσουμε άλλη μια φορά το ηχογραφημένο κείμενο. Μέρος Β. Η περιγραφή μιας μέρας ενός μαθητή. Ακούστε την περιγραφή μιας μέρας ενός μαθητή και σημειώστε τις σωστές και λάθος προτάσεις. Σήμερα ξύπνησα στις 7:30 και ετοιμάστηκα γρήγορα για το σχολείο. Έφαγα πρωινό και πήρα την τσάντα μου. Στο σχολείο είχαμε μάθημα μαθηματικών και γυμναστικής, τα αγαπημένα μου. Μετά το σχολείο πήγα σπίτι, έφαγα μεσημεριανό και διάβασα για το τεστ της ιστορίας. Το βράδυ χαλάρωσα, βλέποντας την αγαπημένη μου σειρά στην τηλεόραση. Ωραία, πάμε να απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Ο μαθητής ξύπνησε στις 8. Σωστό ή λάθος? Είναι λάθος. Ο μαθητής λέει ότι ξύπνησε στις 7:30. Αγαπημένο μάθημα του μαθητή είναι τα μαθηματικά. Σωστό ή λάθος? Είναι σωστό. Λέει είχαμε μάθημα μαθηματικών και γυμναστικής. Είναι τα μαθηματικά των μαθηματικών. Είχαμε λοιπόν μάθημα μαθηματικών και γυμναστικής, τα αγαπημένα μου. Άρα τα μαθηματικά είναι ένα από τα αγαπημένα του. Ο μαθητής έφαγε μεσημεριανό μετά το σχολείο. Σωστό ή λάθος? Πάρτε λίγο χρόνο, προσπαθήστε να θυμηθείτε. Είναι σωστό. Ο μαθητής έφαγε μεσημεριανό μετά το σχολείο. Το βράδυ ο μαθητής διάβασε για το τεστ. Σωστό ή λάθος?
Προσοχή, εδώ είναι λιγάκι tricky η ερώτηση. Το βράδυ ο μαθητής διάβασε για το τεστ είναι λάθος. Γιατί λέει έφαγα μεσημεριανό και διάβασα για το τεστ της ιστορίας. Άρα ήταν μεσημέρι ή απόγευμα. Το απόγευμα είναι μετά το μεσημέρι. Ή ήταν μεσημέρι ή απόγευμα. Βράδυ δεν ήταν. Επίσης η λέξη τεστ δεν είναι ελληνική. Η ελληνική λέξη είναι διαγώνισμα ή εξέταση. Έπρεπε να πει διάβασα για το διαγώνισμα της ιστορίας. Αλλά το τεστ είναι μία, τέλος πάντων, λέξη που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητα, δεν πειράζει. Ο μαθητής χαλάρωσε βλέποντας τηλεόραση. Σωστό ή λάθος? Πάρτε λίγο το χρόνο σας. Είναι σωστό, γιατί λέει το βράδυ χαλάρωσα βλέποντας την αγαπημένη μου σειρά στην τηλεόραση. Ολοκληρώσαμε το πρώτο θέμα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ελπίζω να καταφέρω και εγώ να ολοκληρώσω τη σειρά και να καλύψω όλη την εξεταστέα ύλη. Θα δείξει. Σε κάθε περίπτωση, καλή επιτυχία στις εξετάσεις σας για την ελληνική ηθαγένεια.